MD εδώ και θα σας δείξω πως να φτιάξουμε ένα απλό σπίτι για αρχή στο Minecraft. Θα χρειαστούμε oak wood, oak wood plank, oak wood slab, oak wood stair, oak door, oak fence και κάτι που ξέχασα να πω μόλις, κόψω. Σκάβουμε 5 στο έτσι και 6 εδώ. Και αυτό το κάνουμε από την άλλη πάλι εδώ. Μόλις το κάνουμε αυτό, σκάβουμε 2 μπλοκ κάτω. Σε όλα. Και μόλις τελειώσουμε όλο αυτό εδώ, τέλος να τελειώνουμε και μόλις το κάνουμε αυτό εδώ, κάνουμε και αυτό εδώ όλο. Και εδώ προς τα κάτω. Μας καθυστερεί λίγο, αλλά δεν πειράζει. Τώρα εδώ το παίρνουμε και το γεμίζουμε όλο με κόμπλιστο. Εδώ παντού. Αλλά εδώ πέρα μην ξεχάσετε, σκάψτε ένα μέσα, άλλο ένα και θα βάλετε κόμπλιστο. Και τώρα συνεχίζουμε κανονικά. Να δω το κάνω σωστά, όχι λάθος. Αλλά το κάνεις έτσι. Και από την άλλη, και εδώ όμως. Μόλις κάνουμε αυτό, το wood, κάτι κάνα λάθος. Ξέχασα. Σπάμε και το κάτω μας εδώ. Και το γεμίζουμε με wood black. Ωραία. Μόλις τελειώσουμε, παίρνουμε ο wood plank και κάνουμε τα εξής. Βάζουμε 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Μόλις το κάνουμε αυτό, ερχόμαστε εδώ και το βάζουμε όλο εδώ έτσι. Επί 2 φορές. Αλλά και εδώ το κάνουμε έτσι. Εδώ ερχόμαστε. Θα βάλουμε τις σκάλες και θα τις βάλουμε εδώ.
μπορεί να κορπιτήσω. Θα το καλύψουμε με oakwood. Μόλις το κάνουμε αυτό, βάζουμε ένα torch για να φωτίσει. Ερχόμαστε εδώ πάνω. Το ένα μπλοκ το σπάμε. Από εδώ. Τώρα παίρνουμε oakwood oakwood planks. Βάζουμε εδώ. Μετά παίρνουμε oakwood stairs και το βάζουμε ανάποδα. Από εδώ. Και από εδώ. Μετά βάζουμε από εδώ έτσι. Και έτσι. Και το κλείνουμε. Μετά ερχόμαστε και βάζουμε το 1, 2 και από εδώ. Μόλις το κάνουμε αυτό, ερχόμαστε εδώ και βάζουμε ένα oakwood plank. Το παίρνουμε αυτό εδώ, oakwood bench, και βάζουμε εδώ. Ένα έτσι, τις γωνίες εδώ. Κάπως έτσι. Ερχόμαστε εδώ. Παίρνουμε μια πόρτα και τη βάζουμε εδώ. Ας και ένα λαθάκι εδώ πέρα με το νόμι. Έκανα λαθάκι εδώ. Μόλις σπάσουμε αυτό εδώ, γιατί έκανα γονιλικία, βάζουμε εδώ. Έτσι. Σκάκι μια σκάρπια. Εδώ. Μόλις το κάνουμε αυτό, ανεβαίνουμε πάνω. Είναι εδώ oakwood plank, ένα oakwood plank εδώ, εδώ, εδώ και εδώ. Μετά παίρνουμε τα fences και βάζουμε εδώ έτσι. Εδώ. Παίρνουμε τα slabs. Και βάζουμε ακριβώς εδώ πέρα πάνω. Όπου θα είναι σκεπή. Μετά από αυτό, πάνω το κλείνουμε όλο. Μόλις το κάνουμε αυτό εδώ, μόλις το κάνουμε, βγαίνουμε έξω και το κάνουμε και από εδώ. Μόλις το κάνουμε αυτό εδώ, σπάμε αυτό το πάνω. Και βάζουμε oakwood. Τελειώσουμε και με τη μικρή εδώ σκεπή. Κάνουμε από πάνω πάλι το ίδιο. Και μετά εδώ πάλι το ίδιο. Αλλά εγώ κάνω και κάτι άλλο.
ερχόμαστε από εδώ και βάζουμε ένα κρεβάτι. Δύο chest, ένα crafting table και ένα φούρνο. Εδώ φυσικά και το κλείνουμε. Δικό μου λαθάκι. Εδώ πέρα, άμα θέλετε κι εσείς, βάζετε ένα wooden trapdoor. Φυσικά και torch και απ' έξω. Εδώ έτσι. Αλλά γιατί κάναμε αυτό εδώ μια βλακεία. Αυτό εδώ θα κλείσουμε ακριβώς, θα βάλουμε grass block έτσι εδώ. Αυτό είναι το σπίτι. Φυσικά εδώ πέρα, άμα θέλετε κι εσείς για να ανοίγει αυτόματα η πόρτα, βάζετε ένα pressure plate. Αλλά άμα θέλετε για πιο πολύ ασφάλεια, κάνετε και αυτό εδώ. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, κάντε subscribe στο κανάλι για να δείτε πρώτοι τα περισσότερα βίντεο. Κάντε ένα share να το δουν και οι φίλοι σας και θα τα πούμε στο επόμενο. Bye!